Κύριε Πετράκη, καλές γιορτές, γιατί σας βρίσκω στα αγαπημένα Γιάννενα. Είμαστε πολύ χαρούμενοι γιατί ο Γιώργος με την οικογένειά του είναι μαζί μας. Έτσι αλλιώς οι γιορτές είναι οικογενειακές και κάνουμε το σταυρό μας που έχουμε την υγεία μας και είμαστε όπως είμαστε. Λοιπόν, έξω βλέπω πολύ ομίχλη και παραπέμπει σε χριστουγεννιάτικο κλίμα, αλλά ερχόμενοι από την Κρήτη κάποιοι, όπως ο Γιώργος, ο Πετράκης, θα είδε λίγο διαφορετικά τα πράγματα, έτσι. Επειδή εγώ έχω συνηθίσει, σε αυτή την ερώτηση μπορεί να απαντήσει καλύτερα ο Γιώργος. Γιώργο, Καλησπέρα και από μένα. Καταρχήν, πραγματικά το φαινόμενο αυτό δεν το έχω ξαναζήσει. Εντάξει, δεν έχω ταξιδέψει και πάρα πολύ στη ζωή μου, αλλά είναι πολύ ξεχωριστό. Πραγματικά το τοπίο είναι πανέμορφο εδώ στα Γιάννενα. Στην Κρήτη είναι καλοκαίρι. Στην Κρήτη έχουμε υψηλές θερμοκρασίες, πολύ ήλιο και αυτό μεγαλώνει τη διαφορετικότητα, οπότε μας κάνει πολύ μεγαλύτερη εντύπωση. Ξέρω ότι στον πατέρα σου αρέσουν πάρα πολύ τα Γιάννενα. Τι άποψη έχεις σχηματίσει εσύ? Νομίζω ότι είναι μια πολύ όμορφη πόλη, έτσι με το λίγο καιρό που είμαι εδώ. Βλέπω μια ιδιαίτερη, έτσι δεν θα το πω κουλτούρα, μια ιδιαίτερη ατμόσφαιρα που επικρατεί, το οποίο τα κάνει πολύ ξεχωριστά, είναι η λίμνη, πραγματικά μου αρέσει πολύ. Κάποια στιγμή, κύριε Πετράκη, όταν είχατε έρθει, θυμάμαι τότε σε δηλώσεις που είχατε κάνει στην κάμερα της Νόβα, είχατε πει ότι η Κρήτη με την Ήπειρο έχουν σε εισαγωγικά κοινά στοιχεία, την παράδοση. Έχουν θεσμούς, έχουν και κάποια χαρακτηριστικά κοινά. Εδώ στα Γιάννενα έχουν πολεμήσει και έχουν σκοτωθεί δικοί μας άνθρωποι από την Κρήτη. Όπως και παλιότερα στον απελευθερωτικό αγώνα της Κρήτης υπήρχαν κάποιοι πυρώτες γιαννιώτες οι οποίοι είχαν έρθει και είχαν βοηθήσει προς αυτή την κατεύθυνση. Νομίζουμε ότι τα χαρακτηριστικά που έχουμε και η ιστορία που μας συνδέει είναι πάρα πολύ σημαντικά. Μετά από μεγάλο χρονικό διάστημα πλέον στα Γιάννενα, τι έχει της πράξει και από τον κόσμο, πολύ περισσότερο και από τον μεγάλο σύλλογο που βρίσκεστε, αλλά και από την καθημερινότητα, από τη ζωή. Εγώ έχω ξαναπεί και προνοώ αυτό, ότι αισθάνομαι ότι είμαι σε μια πολύ μεγάλη ομάδα. Ο υπηρώτης, ο Γιαννιώτης, έχει συνδυάσει την καθημερινότητα με την ομάδα. Αυτό στον βαθμό που υπάρχει εδώ δεν το έχω συναντήσει σε άλλη πόλη. Δηλαδή η περηφάνεια του Γιαννιώτη έχει να κάνει και με το πόσο καλά πάει η ομάδα. Ο κόσμος εδώ, όταν το εισπράττω αυτό, όταν εκτιμήσει κάποια πράγματα, το αποδίδει. Εγώ αισθάνομαι πάρα πολύ καλά εδώ, γιατί έτσι εισπράττω στην καθημερινότητα σεβασμό. Και γενικά έχω δεθεί με την ομάδα του Πάση. Δεν έχετε μετανιώσει που ήρθατε στην Ήπειρο? Το αντίθετο. Σε καμία περίπτωση. Το αντίθετο. Έχω βοηθηθεί. Έχω βιώσει τις σημαντικές στιγμές και είμαι πολύ χαρούμενος που είμαι. Γιώργο, τι σου έχει μεταφέρει ο πατέρας σου όλη αυτή την περίοδο που είναι στην Ήπειρο? Ποια είναι έτσι, τα χαρακτηριστικά, οι ατάκες που θυμάσαι? Χαρακτηριστικά και ατάκες δεν μπορώ να πω κάτι συγκεκριμένα πράγματα. Αυτό που με ευχαριστεί είναι ότι όποτε μιλάμε στο τηλέφωνο, ότι εισπράττω μια ικανοποίηση, ότι είναι καλά, περνάει καλά, ότι οι συνθήκες της ομάδας είναι αρκετά καλές για δουλειά που ξέρω ότι του αρέσει πολύ, και όλο αυτό νομίζω μας ικανοποιεί όλους μας στην οικογένεια. Κύριε Πετράκη, μεγαλωμένος κι εσείς από το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο που αποτελεί το κύτταρο του επαγγελματικού, έχετε τώρα ένα διάδοχο στην προπονητική, τον Γιώργο, ο οποίος στα πρώτα βήματά του είναι προπονητής σε μια ιστορική ομάδα της Κρήτης, στο ονειρόδοτο Αλικαρνασσού. Πώς το εισπράττετε, πώς το ζείτε αυτό? Καταρχήν είμαι πολύ χαρούμενος που ο Γιώργος είναι καλά. Που αυτό που αγαπάει το έχει ξεκινήσει να το κάνει δουλειά, να το κάνει επάγγελμα. Κάνοντας μια κουβέντα παλιότερα, όταν ήταν πιο μικρός, γιατί ακόμα μικρός είναι, νομίζω ότι εγώ το μόνο πράγμα που
μπορώ να πω ότι το κατεύθυνα ήταν ότι αν κάτι αγαπάς να το κάνεις καλά και να μην χάνεις χρόνο. Τα υπόλοιπα τα ξεκίνησε, τα επέλεξε, αυτό βρήκε τον δρόμο του. Εγώ σαν άνθρωπος γενικά, επειδή έτσι έχω μεγαλώσει, δεν θέλω να μπερδεύομαι στον δρόμο του Γιώργου, αυτός ξέρει. Και εγώ όταν έφυγα από το χωριό μου, από το Ρέθρινο, ο πατέρας μου δεν με ξαναρώτησε ούτε πέμπτες αποφάσεις ζωής μου. Επειδή αυτό με βοήθησε πάρα πολύ στη ζωή μου, το ίδιο θέλω να είμαι και εγώ με τον Γιώργο. Τα υπόλοιπα νομίζω ότι προσπαθεί να τα εξελίξει. Έχει βγάλει και το ΕΦΑ τώρα, θέλει να πάει και στο ΕΦΑ Pro. Τώρα από εκεί πέρα είναι θέμα δικό του για το μέχρι που θα οδηγήσει αυτό το πράγμα που έχει ξεκινήσει. Όταν ήταν μικρός σε ηλικία, πριν ακόμα εξελιχθεί και ανελιχθεί και καταλάβει ποιος είναι ο δρόμος του, πώς τον ζητούσατε στο σπίτι, τι εισπράτατε, έδειχνε ότι θα ασχοληθεί με το ποδόσφαιρο? Επειδή η καθημερινότητα είναι συμφασμένη, γιατί όλη μέρα για ποδόσφαιρο μιλάμε, αυτός πήρε ερεθίσματα, τα οποία νομίζω ότι αυτά τα ερεθίσματα τον επηρεάσαν πολύ. Βίωνε και κάποια πράγματα που έχουν να κάνουν με την καθημερινότητα τη δικιά μου, τις χαρές, τις λύπες, τα συναισθήματα που είναι πολύ έντονα στη δουλειά μας. Και φαντάζομαι ότι όλα αυτά τον επηρεάσανε προς την κατεύθυνση αυτή. Νομίζω ότι και αυτό που κάνει τα αγαπάει και αυτός πάρα πολύ. Και πιστεύω ότι μέσα με αυτό που έζησε, του ανοίξαν και οι δρόμοι για να υπηρετήσει αυτό που υπηρετεί τώρα. Γιώργο, πλέον στα πρώτα σου βήματα ως προπονητής σε μια ιστορική ομάδα της Κρήτης, πώς το βιώνεις αυτό το πράγμα και πώς μάλλον βίωνες την εξέλιξη του πατέρα σου και βιώνεις τώρα και την δική σου εξέλιξη? Νομίζω ότι από κάτι που αφορά εμένα, ίσως για μένα ήταν αναπόφευκτο να μην ασχοληθώ με την προπονητική, διότι στην καθημερινότητα μέσα στο σπίτι οι συζητήσεις, τα συναισθήματα, όλες αυτές τις καταστάσεις που αφορούσαν το ποδόσφαιρο, θέλοντας και μη μου έγιναν βίωμα. Κατάλαβα από πολύ μικρός ότι μου αρέσει το επάγγελμα της προπονητικής ή να κάνω τον προπονητή. Εγώ το πρώτο δίπλωμα το έβγαλα στα 22 μου, το ΕΦΑΒ, τώρα είμαι 27 ετών και έχω ξεκινήσει την προπονητική. Είμαι πολύ χαρούμενος με αυτό, μου αρέσει η δουλειά που κάνω και με γεμίζει πάρα πολύ όλο αυτό το κομμάτι. Κύριε Πετράκη, πώς βιώνετε το γεγονός, είστε ένας άνθρωπος που φιλοσοφείτε και τα πράγματα, είστε έμπειρος, ότι μέσα από την ίδια οικογένεια βγαίνουν δύο άνθρωποι, πατέρας και γιος, που στην ουσία κάνουν το ίδιο επάγγελμα, αλλά όχι όποιο και όποιο επάγγελμα, το επάγγελμα του προπονητή, που είναι ιδιαίτερο, έχει να κάνει με το ποδόσφαιρο, έχει να κάνει με την κοινωνία, έχει να κάνει γενικότερα με το καλύτερο δεύτερο πράγμα στον κόσμο, όπως λέμε, που είναι το ποδόσφαιρο. Καταρχήν νομίζω ότι όλοι οι γονείς αυτό που θέλουν για τα παιδιά τους είναι να βρουν δρόμο και να έχουν πρόοδο στη ζωή τους. Όταν τώρα αυτός ο δρόμος προκύψει και είναι σε μια παράμετρο που και εγώ ίδιος έχω ασχοληθεί, που ξέρω πραγματικά πόσα πράγματα έχω κερδίσει κάνοντας αυτή τη δουλειά και σαν άνθρωπος, σε προσωπικό επίπεδο αλλά και σε οικονομικό και σε αναγνώριση και σε όλα αυτά που αφορούν τη δουλειά μας, σίγουρα είμαι πολύ χαρούμενος. Πολύ χαρούμενος που και ο Γιώργος, ας πούμε, από τη στιγμή που αυτό που κάνει τον εκφράζει και τον ευχαριστεί, έχει ακολουθήσει αυτόν τον δρόμο. Αυτό που του λέω πάντα είναι ότι πρέπει να είναι αξιοπρεπής, να κάνει το καλύτερο που μπορεί κάθε μέρα, να γίνεται κάθε μέρα καλύτερος, και αυτό είναι που θα τον οδηγήσει και εκεί που πραγματικά μπορεί και αξίζει. Γιώργο, αν θα μπορούσε κάποιος έτσι να πει ποια είναι τα συστατικά της επιτυχίας ενός προπονητή, πώς το έχεις οριοθετήσει στα πρώτα σου βήματα? Αυτά δεν είναι μυστικά, νομίζω. Όπως και σε όλες τις δουλειές, το πρώτο πράγμα που χρειάζεται είναι πολλή δουλειά. Αυτό που κάνεις να το αγαπάς πάρα πολύ, να εξελίσσεσαι κάθε μέρα και γενικά να βάζεις στόχους στην καθημερινότητα και μακρυπρόθεσμους και να προσπαθείς να τους πετυχαίνεις. Αν τα έχεις όλα αυτά και είσαι και μετρημένος, νομίζω ότι μετά από λίγο είσαι κοντά στο να φτάσεις και σε επιτυχία.
Coach, συμφωνείτε? Νομίζω απόλυτα συμφωνώ. Έτσι είναι τα πράγματα σε όλα τα πράγματα στη ζωή. Για να μην επαναλάβω αυτά που είπε ο Γιώργος, αυτό δεν είναι μυστικό. Το θέμα είναι ότι ο καθένας από εμάς, όσο έχει τη θέληση, την επιμονή, την υπομονή, την αγάπη που είπε και ο Γιώργος, να υπηρετήσει αυτόν τον δρόμο. Σίγουρα στη ζωή υπάρχουν και δυσκολίες, γι' αυτό είναι ωραία. Είναι όμως κομμάτι από τη δουλειά μας, όπως είναι κομμάτι και σε όλες τις δουλειές. Και στη δικιά σας δουλειά υπάρχει δυσκολία, υπάρχουν και καλές και κακές στιγμές. Να είμαστε ισορροπημένοι και να μπορούμε τα πράγματα να τα αντιλαμβανόμαστε και να τα κατευθύνουμε πάντα προς την κατεύθυνση που θα τα κάνουμε καλύτερα και μέσα από αυτά θα γίνουμε και εμείς καλύτεροι. Παρότι είναι αρχή, Γιώργο, θετικό ή αρνητικό που λέγεσαι Πετράκης? Κοιτάξτε, είναι δύσκολη ερώτηση, αλλά προς ποια κατεύθυνση? Το επίθετο Πετράκης καταρχήν ήταν πάρα πολύ τυχερός που είναι πατέρας μου ο Γιάννης Πετράκης και δεν θα το πω σαν άνθρωπος, αλλά θα το πάρω έτσι από την προπονητική σκοπιά. Το ότι εγώ ανά πάσα ώρα και στιγμή έχω την πολυτέλεια να μιλάω με έναν προπονητή πολύ έμπειρο 25 χρόνια στον χώρο που κάνει αυτό το επάγγελμα, οπότε όπως καταλαβαίνετε η βοήθεια είναι μεγάλη. Το όνομα ίσως κάποιες φορές μπορεί να βοηθήσει για να ανοίξει μια πόρτα, δεν θέλω να κρυβόμαστε πίσω από λόγια ή από λέξεις τέτοια. Αλλά κανείς μετά από λίγο, αν κάποιος δεν είναι καλός στη δουλειά του, δεν μπορεί να κρατήσει ονόματα, δεν θα κρατήσει τίποτα. Το θέμα είναι εμείς μέσα από αυτό, αυτή την κληρονομιά που έχω πάρει εγώ, να προσπαθήσω να την εξελίξω, να γίνω ακόμα καλύτερος, με πολλή δουλειά και συνέπεια στην καθημερινότητα σε αυτό που έχουμε βάλει και θέλουμε να κάνουμε, που είναι η προπονητική. Ερχόμενος ο πατέρας στο Μπας Γιάννηνα και μετά το κλείσιμο ενός μεγάλου χρονικού διαστήματος, δείχνει στοιχεία στην ομάδα διαφορετικά που είχαμε συνηθίσει και ανεξάρτητα από την πορεία του ΠΑΣ δείχνει μια πολύ καλά δουλεμένη, σμιλευμένη ομάδα. Πιστεύεις ότι ο πατέρας σου, εκτός από τις δυνατότητες που έχει, να την κάνω την ερώτηση, πού θα ήθελες έτσι να τον δεις στο επόμενο βήμα του, γιατί πάντα υπάρχει επόμενο βήμα και για τον ποδοσφαιριστή και για τον προπονητή? Δεν μπορώ να πω... Δεν θέλω να μου πει συγκεκριμένη ομάδα, ναι. Γενικότερα, με βάση το πρόσφατο παρελθόν που τον ζεις και που πραγματικά αποδεικνύει, σε εισαγωγικά η λέξη, το πόσο καλός προπονητής είναι. Για άλλη μια φορά. Το μόνο σίγουρο που δεν υπάρχει λόγος να μην το πω είναι ότι είναι μια δικαίωση, διότι εγώ που το ζούσα πολλά χρόνια την προσπάθειά του στην καθημερινότητα, το τι είναι, το πώς δουλεύει, το τι κάνει, νομίζω ότι γι' αυτό είναι μια προσωπική δικαίωση που μετά από πολλά χρόνια κατάφερε να φτάσει στο υψηλότερο επίπεδο της Ελλάδας. Από εκεί και μετά, τις δυνατότητες, τις γνώσεις, με τη δική μου κριτική, όποια μπορεί να είναι αυτή, και με βάση την ηλικία μου, νομίζω ότι έχει όλα τα φόντα να πάει και σε ακόμα μεγαλύτερη ομάδα. Όχι ότι δεν είναι ο ΠΑΣ, εκπροσωπεί ένα μεγάλο σύλλογο στην Ελλάδα, και αυτό είναι πολύ τιμητικό, αλλά γιατί όχι και στο άμεσο μέλλον να πάει και σε μια ομάδα που θα μπορεί να πάει ακόμη πιο ψηλά. Coach, ξέρω ότι είστε καλά στο Μπας Γιάννηνα, είναι μια ιστορική ομάδα. Σαφώς μέσα στο μυαλό του καθενός μας υπάρχει και το αύριο, υπάρχει ο στόχος. Στόχος δικό σας? Όλοι οι άνθρωποι πιστεύω ότι έχουν φιλοδοξία και ότι θέλουν να κάνουν πράγματα και να ανέβουν σκαλοπάτια. Από αυτό δεν μπορώ να με εξαίρεση εγώ. Αλλά για μένα αυτό προκύπτει όταν κάποια στιγμή στην καθημερινότητα, όπως είπε και ο Γιώργος, προσπαθείς να κάνεις πράγματα και να γίνεσαι καλύτερος και να εξελίσσεσαι. Εγώ θέλω να ακολουθώ αυτό το δρόμο. Δηλαδή το πώς κάθε μέρα θα γίνομαι καλύτερος και το πώς μέσα από αυτό θα εξελίσσομαι. Και θα βοηθάω και αυτούς που είναι γύρω από μένα να εξελίσσονται και την ομάδα και οι παίκτες κτλ. Όταν αυτό συμβαίνει, πιστεύω ότι και το να εξελιχθείς να πας σε παραπάνω και σε μεγαλύτερο επίπεδο είναι φυσικό αποτέλεσμα. Και αυτό υπηρετώ. Όταν έρθει το πλήρωμα του χρόνου, όταν έρθει, όταν είναι η ώρα. Έτσι αλλιώς στη ζωή μου, παρόλο ότι δεν είμαι μικρός, δεν βιάζομαι. Θέλω ό,τι κάνω να μην τα αφήνω στη μέση, θέλω να το υπηρετώ με τον τρόπο που εγώ θέλω. Και αυτό να έχουμε την υγειά μας, θα δούμε πού θα μας οδηγήσει. Γιώργο, ποια χαρακτηριστικά πιστεύεις ότι σε διακατέχουν ως έναν εκολαπτώμενο προπονητή? Δηλαδή θα υπηρετήσει περισσότερο το αμυντικό ποδόσφαιρο, το επιθετικό, το παραδοσιακό? Σίγουρα ο κάθε προπονητής μπορεί να έχει τη δική του φιλοσοφία μέσα στο παιχνίδι.
επειδή το ποδόσφαιρο εξελίσσεται καθημερινά, νομίζω ότι εμείς σαν προπονητές δεν πρέπει να βάζουμε ταμπέλες, πρέπει να έχουμε ανοιχτό μυαλό, να βλέπουμε πώς κυλούν τα πράγματα, πώς εξελίσσονται. Για μένα δεν υπάρχει αμυντικό και επιθετικό, για μένα υπάρχει αυτό που με βάση το υλικό που έχεις, τις δυνατότητες της ομάδας σου, πώς θα κάνεις μια καλή εκτίμηση για να πάρεις το καλύτερο δυνατό, για να φτάσεις στη νίκη, στο αποτέλεσμα, στο στόχο που στην ουσία αυτό προσπαθούμε όλοι σαν προπονητές, η ομάδα μας να πηγαίνει στο δυνατό καλύτερα. Ποιους προπονητές θαυμάζεις, είτε Έλληνες είτε ξένους? Μ' αρέσει πάρα πολύ ο Σιμεώνε. Από τους ξένους μ' αρέσει πάρα πολύ να πω και Έλληνα. Εκτός από τον Γιάννη Πετράκη. Ναι. Προσπαθώ, δεν έχω έτσι. Ακόμα δεν έχω πρότυπα να πω ότι. Το Σιμεώνη γιατί σου ήρθε κατευθείαν στο μυαλό, επειδή δείχνει πάθος, δείχνει. Αυτό που. Θα σας απαντήσω, σε αυτό που εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, δεν μένω τόσο πολύ όσον αφορά τη φιλοσοφία του κάθε προπονητή ή το τι σχέδιο επιλέγει να παίζει στο παιχνίδι του. Αυτό που εμένα με εντυπωσιάζει είναι η ικανότητα ενός προπονητή να καταφέρει να περάσει αυτό που αυτός έχει στο μυαλό του. Το πόσο δύσκολο είναι να κάνει όλους τους παίχτες, όλο το έμψυχο δυναμικό, να σκέφτεται με τον ίδιο τρόπο και όλο αυτό να παρουσιάζεται μέσα στον αγωνιστικό χώρο, όποιο και αν είναι. Νομίζω ότι αυτό είναι το πιο δύσκολο από όλα. Coach, δεν μας έχετε πει ποτέ ποιον προπονητή θαυμάζατε ή θαυμάζετε? Νομίζω ότι δεν έχω. Ή μάλλον, να το κάνω πιο συγκεκριμένο, από προπονητές που θα μπορούσατε να πάρετε στοιχεία για να... Νομίζω ότι θα ήταν άδικο και αυτό που πρώτο εννοώ. Δεν έχω κάποιο πρότυπο να πω ότι σε αυτόν, γιατί δεν μ' αρέσει αυτό. Εγώ θέλω να είμαι ο εαυτός μου και ο χαρακτήρας μου και αυτό που μπορώ να κάνω εγώ, αυτό να κάνω. Υπάρχουν για μένα πάρα πολύ σπουδαίοι, πολλοί και σπουδαίοι προπονητές. Υπάρχουν γνωστοί πολύ σπουδαίοι, σίγουρα υπάρχουν και κάποιοι που δεν τους ξέρουμε. Και εγώ αυτό που κάνω είναι να προσπαθώ να παίρνω οτιδήποτε μπορώ να αντιληφθώ, γιατί είναι και κάποια πράγματα που μπορούμε να τα αντιληφθούμε, και να προσπαθώ με το δικό μου το μυαλό, με τη δικιά μου φιλοσοφία, με τη δικιά μου ιδιοπηρεσία να τα κάνω κομμάτι δικό μου και να τα μεταφέρω στη δουλειά τη δικιά μου. Να ξέρετε ότι παρακολουθώ πάντα και αναλύω πάντα οτιδήποτε γύρω μου έχει επιτυχία ή αποτυχία σε όλα τα επίπεδα. Και όχι μόνο στο ποδόσφαιρο. Πάντα δηλαδή, αν θα ακούσω ένα προπονητή και σε χαμηλή κατηγορία ότι έχει επαναλαμβανόμενες επιτυχίες, θα προσπαθήσω να μάθω αυτός για ποιο λόγο είχε επιτυχία. Πολύ περισσότερο όταν υπάρχει επιτυχία σε top επίπεδο που έχουμε και τα μέσα, γιατί μπορούμε να παρακολουθούμε. Μελετάω όλους τους προπονητές στην Ευρώπη κατά καιρούς. Ο τρόπος που σκέφτονται για μένα είναι πολύ σημαντικό. Γιατί ο τρόπος που σκέφτεται μας καθορίζει και τη συμπεριφορά μας και τα βήματά μας. Και προσπαθώ πάντα να παίρνω οτιδήποτε μπορώ, το οποίο θα θεωρήσω και θα πιστεύω ότι είναι πολύ χρήσιμο να το κάνω κομμάτι και στη δικιά μου τη δουλειά. Γιώργο, έχεις αναλάβει πλέον τη διαχείριση μιας ομάδος και πολύ περισσότερο έχεις αναλάβει και τη διαχείριση των χαρακτήρων και των ανθρώπων που έχει η ομάδα. Πόσο δύσκολο είναι αυτό, είναι ένα από τα πιο δύσκολα κομμάτια στην προπονητική? Συμφωνώ απόλυτα ότι είναι ένα από τα πιο δύσκολα κομμάτια, η διαχείριση του έμψυχου δυναμικού. Νομίζω δεν είναι μόνο στην προπονητική αυτό. Σε όποια δουλειά και αν κάνουμε και έχεις να κατευθύνεις ανθρώπους οι οποίοι δεν είναι μηχανές, να πούμε ότι πατάμε ένα κουμπί και λειτουργεί, αλλά μπαίνει στη μέση το συναίσθημα, μπαίνουν και άλλα χαρακτηριστικά, ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Ίσως είναι από τα δυσκολότερα της δουλειάς μας, αλλά το δουλεύουμε πάνω σε αυτό. Προσπαθούμε να προσεγγίσουμε εγώ προσωπικά τον κάθε παίχτη με τον τρόπο που αυτός χρειάζεται, χώρια από τους συγκεκριμένους κανόνες που υπάρχουν σε μια ομάδα, ώστε στο τέλος να μπορείς να πάρεις από τον κάθε ένα ποδοσφαιριστή στο 100%. Είσαι έτοιμος για το επάγγελμα που έχεις επιλέξει, διότι θέλει θυσίες? Μπορεί τη μία χρονιά να είσαι στην Κρήτη και την άλλη να βρεθείς στα Γιάννενα και την άλλη να βρεθείς στην Ιταλία. Αλήθεια είναι ότι θέλει πάρα πολλές θυσίες. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό που κάνω. Έχω σκεφτεί τις δυσκολίες που μπορεί να υπάρξουν, αλλά αυτό δεν έχω βάλει στον εαυτό μου. Όταν προκύπτουν πράγματα, τότε μπορώ στη διαδικασία να αναλύσω τα θετικά και τα αρνητικά,
Προς το παρόν, εκεί που είμαι καλά. Αν προκύψει κάτι που θα με αναγκάσει να φύγω μακριά από το σπίτι μου, θα το μετρήσω και από εκεί πέρα θα πάρουμε τις καλύτερες αποφάσεις. Πίσω από τα φώτα της κάμερας και της δημοσιότητας, οι κουβέντες που γίνονται μεταξύ πατέρα και γιου, κύριε Γιάννη, ποιες θα μπορούσαν να είναι και να φανερωθούν, τουλάχιστον αυτές που μπορούν? Πάντα χρειαζόμαστε, νομίζω ότι αυτό είναι κανόνας για όλους, κάποια στιγμή να μοιραζόμαστε κάποια πράγματα ή κάποιους προβληματισμούς. Παρότι ο Γιώργος είναι μικρός, εγώ σαν άνθρωπος μοιράζομαι πράγματα και προβληματισμούς που με αφορούν και αφορούν και τη δουλειά μου. Τα άτομα τα οποία μοιράζουν προβληματισμούς είναι ελάχιστα. Και για μένα είναι χαρά που μπορώ με το γιο μου να μοιράζουμε προβληματισμούς. Η σύζυγος, μόλις ο Γιώργος αποφάσισε να ασχοληθεί με την προπονητική. Η γυναίκα μου τώρα, επειδή είμαστε και 35 χρόνια μαζί, έχει πει στο πνεύμα κανονικά. Δεν θα μπορούσε να ήταν να σκεφτόταν και αυτή κάτι άλλο. Έχει αποδεχτεί και έχει συμβαστεί με την κατάσταση και νομίζω ότι δεν μας έχει δημιουργήσει μέχρι τώρα κάποιο πρόβλημα. Εύχομαι να μην μας δημιουργήσει. Η μαμά δεν δημιούργησε πρόβλημα, Γιώργο. Η γυναίκα σου? Όχι, δεν. Νομίζω ότι αυτά τα πράγματα τους ανθρώπους που έχεις κοντά σου θα χαίρονται με την επιτυχία. Σίγουρα είναι μια δύσκολη δουλειά, με έντονα συναισθήματα, με δυσκολίες μετά από αποτελέσματα θετικά, αρνητικά, τα οποία μπορεί να επηρεάζουν, αλλά είμαστε προετοιμασμένοι, διότι έχουμε επιλέξει το επάγγελμα αυτό, το οποίο έχει τις χαρές του, έχει τις λύπες του, τις χαρές και τις λύπες. Από εκεί μετά το να έχεις ανθρώπους να σε στηρίζουν, νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό και η γυναίκα μου είναι σε αυτή τη διαδικασία και είμαι πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Τώρα ήρθε και ένα νέο μέλος στην οικογένεια, ένας νέος Γιάννης Πετράκης. Δεν ξέρω αν και αυτός θα γίνει προπονητής ή θα γίνει ποδοσφαιριστής. Είναι νωρίς ακόμα. Να έχει την υγεία του να είναι καλά και όλα τα παιδιά του κόσμου και θα δείξει. Άμα είναι σε ένα τέτοιο περιβάλλον, διόλου απίθανο. Τι όνειρο έχεις γενικότερα? Γιατί σαφώς και όλοι έχουμε και τους στόχους μας και τα όνειρά μας. Εγώ, το ξέρει και ο Γιώργος και η Αγγελική τ' άλλον παιδί, όταν σηκώσω το τηλέφωνο και τους ακούσω χαρούμενους, για μένα είναι η πιο ευτυχισμένη στιγμή. Εγώ θέλω πάντα να είναι χαρούμενοι, να είναι ευτυχισμένοι, να υπηρετούν με τον τρόπο που πρέπει και να έχουν αξιοπρέπεια που πρέπει, και αυτό από μόνο του θα τους πάει εκεί που αξίζουν. Και πλέον ο Γιώργος που έχει καθίσει στην καρέκλα του προπονητή, το έχεις έτσι σκεφτεί κάποια στιγμή να βρεθείτε απέναντι? Αν και η Πάγκη είναι δίπλα-δίπλα στα γήπεδα, αλλά... Εάν αυτό τύχει και ταξιδωθούμε και βρεθούμε έτσι και σε ψηλό επίπεδο μαζί, πιστεύω θα είναι κάτι το οποίο θα είναι μοναδικό. Γιώργο, το σκέφτεσαι? Δεν μπορώ να το κάνω ακόμα εικόνα, μου φαίνεται έτσι λίγο δύσκολο, αλλά μακάρι, αν συμβεί κάτι τέτοιο, πραγματικά δεν μπορώ να περιγράψω πώς μπορεί να είναι το συναίσθημα εκείνη τη στιγμή. Είναι πραγματικά. Έχω βρεθεί όμως με τον αδερφό μου, είμαστε δύο αδέρφια. Έχουμε βρεθεί γιατί και αυτός είναι και καθηγητής φυσικής αγωγής και έγινε προπονητής σε χαμηλότερες κατηγορίες στην Κρήτη. Έχουμε βρεθεί αρκετές φορές αντίπαλοι και εκεί τα συναισθήματα πραγματικά είναι πάρα πολύ σημαντικά. Αλλά πολύ περισσότερο όταν προκύψουμε το γιο σου είναι κάτι διαφορετικό. Τώρα, είστε σε μια ιστορική ομάδα, τον ΠΑΣ. Πώς έχετε βιώσει αυτό το διάστημα που είστε εδώ? Και ξέρω ότι σας έχει κάνει και χαρούμενο αλλά και ευτυχισμένο ο τρόπος με τον οποίο λειτουργεί ο ΠΑΣ, αλλά πώς τον έχετε βιώσει εσείς και με τον κόσμο και με την ομάδα και γενικότερα υπηρετώντας έναν ιστορικό σύλλογο? Εδώ οι προϋποθέσεις για μένα, αλλά πιστεύω για οποιοδήποτε προπονητή, είναι πάρα πολύ καλές για να μπορέσει κάποιος να δουλέψει, να αναδείξει τη δουλειά του ή ό,τι μπορεί να κάνει. Ο πρόεδρος, εκτός ότι είναι πολύ καλός άνθρωπος, στη δουλειά μου δεν είχε ανακατευτεί ποτέ. Η ομάδα είναι πολύ υλικά δομημένη. Εδώ θέλω να πω ότι υπάρχει ένας άνθρωπος ο οποίος πραγματικά έχει πολύ σπουδαία ικανότητα στο να φιλτράρει, ο κ. Γιαννάκος, για το ποιος
η ποιότητα του ανθρώπου που θα έρθει και θα μπει μέσα στα αποδυτήρια. Δεν είναι τυχαίο ότι αυτό δεν το αποδίδω εγώ, το αποδίδουν όλοι οι προπονητές που έχουν περάσει από τα Γιάννηνα, ότι ο ΠΑΣ είναι μια πολύ σπουδαία οικογένεια. Νομίζω για όλο αυτό την όλη αυτή κατάσταση δεν είναι τυχαία. Έχει να κάνει με το κεφάλι, έχει να κάνει με τη δομή, έχει να κάνει με το πώς είναι δομημένη, λιτά αλλά πολύ περιεκτικά και οργανωμένα. Αυτό ότι αφορά και εγώ έκανα περίσπαση στη δουλειά μου με πολύ καλή ποιότητα χαρακτήρων και με πολύ καλή ποιότητα παιχτών. Μετά τα υπόλοιπα είναι θέμα δουλειάς. Η δουλειά αυτή αποδίδεται στο γήπεδο, μεταφέρεται στον κόσμο και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος γιατί εισπράττω, όπως ξαναείπα, σεβασμό και εκτίμηση από τον κόσμο του ΠΑΣ που ειλικρινά με κάνουν πάρα πολύ χαρούμενο. Όταν ερχόσασταν στην Ήπειρο, πιστεύατε ότι θα μπορούσατε να αναδείξετε και το σπουδαίο ταλέντο που έχετε ως προπονητής, αλλά και γενικότερα να πάρετε μια ομάδα με αυτόν τον τρόπο που είναι στημένη με τον λιτό τρόπο, όπως λέτε, και να την αναδείξετε? Όταν ήρθα στα Γιάννα δεν ήξερα τα δεδομένα που σας μεταφέρω τότε. Απλώς εμένα στο μυαλό μου, από και μια μικρή ιστορία, δεν ξέρω πώς μου είχε έτσι μπει στο μυαλό ότι από το 2004 που έκανα κάποια κουβέντα με τον Τάσο το Σιούλα που είμαστε μαζί τότε στην Τρίπολη, που τυχαίνει και είναι Γιαννιώτης, του είχα εκμυστηρευτεί και του είχα πει μια ομάδα που έτσι θα ήθελα να προκύψει να δουλέψω, γιατί μου δημιουργούσε έτσι πολύ καλή αίσθηση, είναι ο ΠΑΣ Γιάννηνα. Και όταν προέκυψε, με πήρε τηλέφωνο και ο Βασίλης και προέκυψε το ενδιαφέρον, να πω την αλήθεια δεν το πολυμέτρησα. Είμαι και σαν άνθρωπος που όταν θέλω να κάνω κάτι δεν το πολύ σκέφτομαι, να πω την αλήθεια. Και με χαρά, ας πούμε, παρόλο ότι ήθελα κάποιο διάστημα να ρωτήσω κάποιες πληροφορίες, ήθελα να έρθω στην ομάδα αυτή, χωρίς να ξέρω ακριβώς τα δεδομένα. Τα δεδομένα τα βίωσα και σας τα απέδωσα και φτάσαμε εδώ που νομίζω ότι αισθάνομαι τυχερός που έχω υπηρετήσει αυτή την ομάδα. Μια ευχή για το 2016, Γιώργο. Να υπάρχει υγεία σε όλο τον κόσμο και εμείς που έχουμε πράγματα δεδομένα στη ζωή μας με λίγο παραπάνω αγάπη και στοργή να δώσουμε σε ανθρώπους που τα δεδομένα δικά μας για αυτούς δεν είναι. Αυτό θέλω να ευχηθώ και υγεία σε όλο τον κόσμο. Συμφωνώ απόλυτα. Αυτά. Ανανεώνουμε την κουβέντα μας για κάποια άλλη στιγμή, διότι αν συνεχίσουμε να κουβεντιάζουμε μπορεί να... Έχουμε και συναισθήματα πιο έντονα. Ναι. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή χρονιά με υγεία. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Υγεία σε όλο τον κόσμο.